Οι ειδήσεις των 8 από τη δημόσια τηλεόραση. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε στο ΡΙΚ. Αρχίζει τώρα το κεντρικό δελτίο ειδήσεων, το οποίο μεταδίδεται απευθείας και από το τρίτο πρόγραμμα του ραδιοφώνου. Πάμε να δούμε μαζί τις κυριότερες ειδήσεις της ημέρας σε τίτλους. Κόμβο για την ενεργειακή ασφάλεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης χαρακτηρίζει την Κύπρο πρόεδρος της Ιταλίας. Επισκέφθηκε το εργαστήρι της ΔΕΑ για τους αγνοούμενους και η Ιταλική φρεγάτα στο λιμάνι Λεμεσού. Ξεναγήθηκε σε αρχαιολογικό χώρο στην Πάφο παρουσία του Προέδρου Χριστοδουλίδη. Προσχέδιο για κατάπαυση του πυρός στη Γάζα περιλαμβάνει πάυση στρατιωτικών επιχειρήσεων για 40 ημέρες και ανταλλαγή Παλαιστίνιων κρατουμένων με Ισραηλινούς ομήρους. Αισιοδοξία Biden. Η Μόσχα διαμηνύει ότι θα είναι αναπόφευκτη η σύγκρουση μεταξύ Ρωσίας και ΝΑΤΟ σε περίπτωση που κράτη-μέλη της συμμαχίας ενισχύσουν με στρατεύματα την Ουκρανία, σχολιάζοντας σχετική δήλωση Μακρόν. Στείλτε όπλα και όχι στρατεύματα, δηλώνει η Γερμανία. Μαρτυρική ήταν η ζωή του Θανάση στο στρατό, δήλωσε ο ποινικός ανακριτής Σάββας Μάτσας στο δικαστήριο στο πλαίσιο της θανατικής ανάκρισης. Αρνητική ήταν η απόφαση του δικαστηρίου στο αίτημα επανακλήτευσης του εξεταστή της υπόθεσης. Έντονη αντίδραση από τον εκπρόσωπο του ΟΚΙΠ για όσα καταλογίζει στον οργανισμό η ελεγκτική. Θα ληφθούν ωστόσο υπόψη, διαβεβαιώνει, οι παρατηρήσεις της υπηρεσίας. Σε 50.000 κυβικά μέτρα υπολογίζονται τα υγρά κτηνοτροφικά απόβλητα που κατέληξαν στο φράγμα της Άχνας όταν έσπασαν τα τυχώματα δεξαμενής στην περιοχή. Νέες προκλήσεις των κατοχικών αρχών σε σχολεία του Ριζοκαρπάσου. Η κυβέρνηση θα προβεί σε όλες τις απαραίτητες κινήσεις, δήλωσε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος. Δυναμική διαμαρτυρία νηπιαγωγών έξω από τη Βουλή για τον τρόπο επέκτασης της υποχρεωτικής προσχολικής εκπαίδευσης. Αδικαιολόγητη η διαμαρτυρία σχολίασε η Υπουργός Παιδείας. Θεμελιώδη κόμβο για την ενεργειακή ασφάλεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης χαρακτηρίζει την Κύπρο πρόεδρος της Ιταλίας. Σε επίσημο δείπνο, ο Σέρτζιο Ματαρέλα εξέφρασε θαυμασμό για την προσωπική δέσμευση του Προέδρου Χριστοδουλίδη στην επανέναρξη των συνομιλιών στο Κυπριακό. Ο Πρόεδρος Χριστοδουλίδης αναφέρθηκε σε νέα εποχή στις διμερείς σχέσεις. Έχουμε, είπε, κοινές επιδιώξεις και γνήσια αδελφική εγκύτητα. Έφτασε η ώρα για την αθλητική μας ενημέρωση με τον συνάδελφο Γιώργο Σοκράτους. Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα, Ανδρέα. Το ενδιαφέρον στο κύπελλο αυτές τις μέρες. Ακριβώς. Αύριο και μεθαύριο από 2 παιχνίδια και το βράδυ της Πέμπτης θα μάθουμε τις 4 ομάδες που θα περάσουν στα ημιτελικά. Ακούμε, Γιώργο. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Σε ρυθμούς κυπέλλου κινούνται οι 8 ομάδες που συμμετέχουν στα προημιτελικά του θεσμού. Αύριο θα κριθούν τα 2 πρώτα εισιτήρια, ενώ την Πέμπτη θα διεξαχθούν οι άλλες 2 αναμετρήσεις. Υπενθυμίζουμε, οι αγώνες είναι μονή. ΠΑΠ Κύπρου, υπερήφανος υποστηρικτής σου. Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, να παρακολουθήσουμε τι προβλέπει το Τμήμα Μετεωρολογίας για τον καιρό και να δούμε και τις θερμοκρασίες στην Κύπρο και τις κυριότερες πόλεις της Ευρώπης. Η θερμοκρασία που καταγράφηκε σήμερα είναι Λευκοσία 19 με 10, Κερίνια 22 με 9, Αμό. Το σημείο ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του ΡΙΚ. Παρακολουθήστε αμέσως μετά τον ντοκιμαντέρ Προσκλητήριο Αγνοωμένων και στη συνέχεια τη σειρά Ηλέκτρα. Από το ΡΙΚ 2 μπορείτε να δείτε τη σειρά Professionals. Για την συνεχή ενημερωσή σας στην ιστοσελίδα μας riknews.com.cy. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε που και απόψε εμπιστευτήκατε το ΡΙΚ για την ενημερωσή σας. Καλό σας βράδυ.